Πάμε. Πιάσ' το, Μαλάκα έχει πολύ τώρα. Δεν πειράζει. Ωραία. Ρε προχώρα ρε, σου λέω μας άρεσε. Δεν γράφει τώρα. Γράφει ρε. Να σας πω. Καλησπέρα σας. Δεν χαίρεστε. Κάμερα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ. Πήγαινε τα μέσα. Τι να έχει μέσα. Κάνα τούβλο έχουν βάλει. Κάνα γκούρι. Αυτό ο εμπνευστής ποιος ήτανε? Αυτό κοίτα. Το αγκούρι είναι μπακαλέικο. Οι ντομάτες είναι γκαλού. Εμείς που έχουμε κλαπεί από τον δρόμο το Ρινό, δεν πρέπει να περιπολεί. 3 με 4. Με μικρή κασέτα. Θα σου πω ένα πράγμα. 2 μέσα στο Λιλία δεν το παίρνεις. Ένα 400 ευρώ, 450. Εγώ και ο δικαίος είμαστε. Ο Λόρης. Δεν φταίω εγώ. Είχα πληρώσει γιατί είχα αναγνωστό. Έχουμε και βέστα. 1-2. Δεν το παίρνουμε γιατί έχουμε κάνει ομάδα. Εμείς είπαμε 1-2. Είναι η αρχή να Οι περισσότεροι τραγουδιστές έχουν πάει μόνο μέχρι πρώτη δημοτικού, γι' αυτό λένε 1-2. Εγώ που έχω βγάλει και λύκειο λέω και το 3. 1. θα πάτε του. Ανέκδοτο με τη μικρή. Βγάλτε κάμερες. Είναι η πρώτη μου guest εμφάνιση. Νίκο, τον έχεις πολύ δυνατά. Φέρε μου και το βοηθέ. Έτσι. Δεν χαμηλώνω, θέλω να ακούγομαι δυνατά. Κορίτσια μην περάσετε. Κιμωράκι. Έρχεται βοηθός. Ρε εσύ, Ξέρεις τι θέλει, συνεννόηση θέλει να σηκωθούμε όλοι να κάνουμε μία μπράβο. Λοιπόν, θέλω και μια γυναικεία φωνή δίπλα να κάνουμε ντουέτο. Γιατί είναι μεγάλο το τραγούδι. Έλα ρε, πώς φαίνεται η απόγονη του παππού του Κωστή. Λοιπόν, βασικά ο λόγος που σας κάλεσα εδώ, δεν κάλεσα για γιορτή, για να με θαυμάσετε. Τώρα θα σας πω μια ιστορία μου. Μικρό παιδί, ήταν παραμονή Χριστουγέννων, όπως λέει και ο Χαρούλης, και εγώ άντε να πάω τα κάλατα, ο πατέρας μου με πήρε οικοδομή. Είναι μεγάλο ψυχολογικό σοκ αυτό που έχω πάθει. Ένα πράγμα δεν μπόρεσα να φάω εκείνη τη μέρα. Γι' αυτό έλειωσες. Γι' αυτό έλειωσα, ναι. Ένα σκερπάνι. Λοιπόν, έλα. Ναι, μην... Θα χορέψετε κι όμως, άμα δεν χορέψετε εγώ κατεβαίνω. πάνω στο τραπέζι. Άμα μας ξεσηκώσεις θα χορέψουμε, άμα... Το κοκλάρε για τον καλλιτέχνη ρε παιδιά. Πατέρα, θα ξεκινήσω χαλάρα για να μπούμε δυνατά. Να παίξω. Όχι, free. Λεφτά έχουμε. Δόξα ψάχνουμε. Τελείωσε. Λοιπόν, θέλω μια φωνή δίπλα μου γιατί είμαι καλήφωνος και καταλαβαίνετε.
δεν έχω φωνή ρε γαμώτο. Ελένη, έλα εδώ. Ελένη, έλα εδώ. Ελένη, έλα εδώ. Λένα, έλα εδώ να τραγουδήσουμε παρέα. Απόγονος του παππού του Κωστή και δεν την τραγουδάς. Θα το ξανακάνει. Πολλά είναι που δεν έχουμε ξανακάνει και τα κάνουμε για πρώτη φορά. Άντε ρε Λένα. Ποιος θα θέλει να τραγουδήσει. Ματίνα, έλα εδώ ρε. Στο επόμενο δεν το έχω από δεν το Ματίνα, έλα γιατί δεν έχω φωνή γάμο την πινεύα μου. Ενώ εγώ την έχω στο τσιπάκι. Έλα εδώ, έλα. Εγώ ρε είσαι καλά. Παιδιά, άμα δεν σηκωθεί κανένας θα το παρατήσω να πάω μέσα στον Νικόλα. Για το χειροκρότημα το έκανα, έτσι. Ο πατέρας αυτή τη στιγμή τα έχει πάνω του από τη χαρά του. Μπομπ, έλα εδώ να πούμε τα τραγούδια μας. Κάτσε κατά πέρα το μικρόφωνο εγώ. Όχι, αυτό κύριο δεν ξέρω να το παίζω. Λοιπόν, Μπομπ, έτσι. Όχι, δεν ξέρω να το παίζω ακόμα, όχι. Πιάσε σόλ μόνο. Πάσα το διαφέρε. Έλα δίπλα στο μικρόφωνο. Άρα άμα δεν χορέψετε θα κατεβούμε. Από 50 και πάνω, Σούπερ κάνε. Να σου δείξω τα λόγια μου, Τι κολώνεις ρε εσύ, τι δίνω φύσα, ωραία, μια χαρά.
Δεν πιάνω καλά το σόλ. Όλα τα πουλάκια. Αυτό έλεγα τώρα και δεν με σταμάτησες. Ωραία, για πάμε σιγά σιγά. Χαμήλωσέ με λίγο, χαμήλωσέ με. Ένα χειροκρότημα, ένα χειροκρότημα. Επειδή είμαι νέο ανερχόμενο αστέρι, ο παλιός εκεί, γιατί πάντα ο μαθητής ξεπερνάει το δάσκαλο, με ζηλεύει και με σιγοντάρει και με σνομπάρει. Δεν πειράζει. Γιατί δεν ερχόμαι. Και μας και αμαλάκι και ό,τι γουστάρει. Κάτσετε σιγά σιγά. Με συνομπάρει. Ακούγομαι πιο δυνατά όμως από το όργανο μου.
Έτσι πάει. Όχι. Αφιερωμένο στον Παπακώστα. Ωρε παπά, καλέ παπά, παπάσανε μια ξανθιά. Εσύ δεύτερη φωνή ρε. Ωρε παπάσανε μια ξανθιά να τη ξομολογήσεις, να τη ξομολογήσεις. Ένα-δύο, testing. Δεν το κατάλαβα, άμα βγάλω το ηχείο, εγώ πώς θα τραγουδάω. Να τους πάμε αυτό που δεν δουλεύει. Όταν τραγουδάνε δεν παράνε. Τι? Όταν τραγουδάνε δεν παράνε. Πώς πάει αυτό, δάσκαλε, από πού να το πιάσω ρε. Όχι. Αφού μαζεύτηκε και το σόι εδώ πέρα θα πούμε ένα τιμή Σένεκεν. Γιατί κανονικά πρέπει να πάρουμε δικαιώματα εμείς όσοι βαστάμε από το Βασέικο. Δάσκαλε, θα το πιάσω από όποιο ακόρντο βρω και τι γίνει, έτσι. Μαύρα θέλω Μάριο μου να φορέσω. Ρε παιδιά, ό,τι λέω εγώ το λέτε εσείς, εσύ δεν προχωράς. Ναι, έτσι πάει. Τι για τραγούδι, για χορό σας θέλω εσάς ρε κρεματαλάδες. Για χορό πηγαίνετε ρε. Άμα μου έρθετε κι εσείς πρέπει να μοιραστώ όλα τα λεφτά, ένα δεκάρικο μας έχουν ρίξει. Από ένα τάλιρο είμαι εγώ και ο Γιώργης. Άμα μου έρθετε 10 άτομα από ένα ευρώ δεν κάνουμε τίποτα. Ένα. Ρε παιδιά, χορό θέλουμε. Θα λέτε ό,τι λέω, εντάξει.
Μαύρα θέλω Μάριο μου να φορέσω. Μαύρα θέλω Μάριο μου να φορέσω. Μαύρα θέλω να φορέσω δερβισάκι να γεννώ. Στην έρημο να πάω για δυο μάτια π' αγαπώ. Στην έρημο να πάω για δυο μάτια π' αγαπώ. Να έχω σπήλαιο Μάριο για σπίτι. Να έχω σπήλαιο Μάριο για σπίτι. Να έχω σπήλαιο για σπίτι και κλαριά για στρώματα. Να έχω σπήλαιο για σπίτι και κλαριά για στρώματα. Και μια πέτρα Μάριο μου μαξιλάρι. Και μια πέτρα Μάριο μου μαξιλάρι. Και μια πέτρα μαξιλάρι έτσι το είχε τύχη μου. Και μια πέτρα μαξιλάρι έτσι το είχε τύχη μου. Ας πάνε να ειδούν τα μάτια μου. Ωραία, ας πάνε να ειδούν τα μάτια μου. Πώς τα περνάει η αγάπη μου. Πρόεδρε. Τάκη, νομίζω ότι κλείσαμε για τις Παναγίας, έτσι. Την πήραμε τη δουλειά, τώρα ξεκινάμε χαλαρά. Κάτσουμε μπέξ τώρα, Ηλία. Πες αυτό το τραγουδικό. Μα περιμένουμε γι' αυτό, γιατί εμείς είμαστε ποιοτικές. Εντάξει, παιδιά, να παίξει και λίγο ποιότητα, έτσι. Τζάμπα πρόγραμμα σας προσφέρουμε, έτσι. Πατέρα, στο στελάκια και από εδώ, από εκεί τα πέτακες στα 50. Εδώ πέρα δεν μπορεί να πετάξει ένα. Ποιο σούτος. Εσύ Μαγκλή δεν ξέρω. Δεν σε έχω για τέτοιο τύπο. Λοιπόν. Έχουμε κρίση τώρα. Έλα, Κωνσταντίνα, έλα. Δεν το ξέρουμε εμείς. Τα αφήνουμε στη σέλα την πληροφορία. Γιώρη, βάστα μου να βλέπω. Κλείσαμε τη δουλειά εμείς, φτάνει. Αλλά ματένια λόγια στο μαντήλι, τα βρήκα στο Σεριάνι μου προχτές. Τα αλφαβητάρι πάνω στο τριφύλι, σου μάθαινε το αύριο και το χτες. Μα εγώ περνούσα τη στενή την πύλη, με του καιρού δεμένες τις κλωστές. Τα ειδόνια στεχτικιάσανε στην τρία, τους τραγήξες χαμένα μια γενιά. Καλύτερα να σε λέγαν Μαρία και να σου ράφτρα μες στην κοκκινιά, κι όχι να ζεις μ' αυτή την κομπανία και να μην ξέρεις τ' άστρο του φωνιά. Γυρίσανε πολύ σημαδεμένοι απ' του καιρού την άγρια πληρωμή. Στο Μεσοστράτη 4 ανέμοι τους πήραν για Σεριάνι μια στιγμή και βρήκανε τη φλόγα που δεν τρέμει και το μαράζι δίχως αφορμή. Και σαν τους άλλους χάθηκαν και εκείνοι, τους βρήκαν να γαβγίζουν στα μισά κι απ' το παλιό μαρτύριο να έχει μείνει ένα σκηνή τη νύχτα που διψά. Είναι και στη γωνιά μας
σε τη λίμνη, παραμιλούν στην ακροθάλασσα. Στα νύχτα του κόσμου τα καμιόνια θα ξεφορτώνουν στη Γεσαριανή. Πώς έγινε με τούτο τον αιώνα και γύρισε καπάκι η ζωή. Πώς το φέραν η μοίρα και τα χρόνια να μην ακούσεις ένα ποιητή. Κόσμου ποιος το λύνει το κουβάρι, ποιος είναι καπετάνιος στα βουνά, ποιος είναι την αγάπη και τη χάρη και στις μύριες των Αδυσσεριανά, μάλα ματένια λόγια στο χορτάρι, ποιος βρίσκει για την άλλη τη γενιά. Δέσαν στα στενά και στους κανόνες και ξημερώματα Παρασκευή, τοξότες, φαλάκες και λεγεώνες με πήραν και με βάλαν στο κλουβί και θα υπόγεια ζάρια στους αιώνες παιχνίδι παίζουν οι αργυρομηδοί. Τούσα τα μεγάλα τα κυνήγια κι όπως δεν ήμουν άγκας και ταΐς, περνούσα τα δικά σου δικαστήρια, αφού στον άδει μέσα θα με βρει, να με δικάζεις πάλι με μαρτυρία και σαν κακούργο να με τιμωρείς. Παλαμάκια, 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 όλοι, όλοι! Μου το έχεις χαμηλά ρε μπαμπαγάσα. Έπρεπε να σκύβω, μέσινο. Λοιπόν. Παύση. Τώρα που πήραμε φορά. Μπακαλή. Το δικό σου ρε. Αφιερωμένο ρε. Ρίξε εκατοστά, άντε. Όχι ρε, να το τραγουδήσουμε. Σε χώρες ώρες, μα το Θεό τόσο πολύ ανάγκη, το βρέχουν απ' τα μάτια σου, θάλασσες να περνάει. Δικό σας! Δικό σας! Έλα πάμε δικό σας! Θέλω πιο δυνατά παιδιά, εσείς οι από κάτω. Ζαλίζομαι. Έλα πάμε. Τι. Οι από κάτω το ξέρουν καλά. Μπακάλι, σήμερα σε πιάσανε ντροπές. Πρέπει να ανέβουμε στην πίστα να το πούμε αυτό. Βάλε, θέλετε το έλα πάρε με, αφού θέλετε το έλα πάρε με, έλα πάρε με. Μαέστρο, ένα λεπτό.
Μαέστρο, το έχουμε. Τούτο το μήνα πάει να σας βολεύει. Δεν κυνήγα λαγούς και λάφια, μόνο κυνήγα δυο μαύρα μάτια. Δεν κυνήγα λαγούς και λάφια, μόνο κυνήγα δυο μαύρα μάτια. Μαύρα μου μάτια κι αγαπημένα, και πώς περνάτε χωρίς εμένα. Μια καλά την τονικότητα. Μαύρα μου μάτια, κοκκίνα χείλη, εγώ μικρή μου στο παραθύρι. Μαύρα μου μάτια, κοκκίνα χείλη, καλά το πάτε. Να δεις τον ήλιο και το φεγγάρι, να δεις το γιά που θα σε πάρει. Σταμάτα. Γαϊτάνι πλέκω και δεν αδειάζω, Θεέ μου πολύ να κοβεντιάζω. Το φακό ρε, το φακό ρε. Παναθεμάτο και το γαϊτάνι, κι απού το πλέκει, κι απού το υφάνει. Παναθεμάτο και το γαϊτάνι. Αυτό. Μα... Πλάκα κάνω. Μαύρα μου μάτια κι αγαπημένα, και πώς περνάτε χωρίς εμένα. Μπακάλι, έλα το βοσκαρουδάκι, δεν το ξέρω. Έλα μου το πεις εσύ, ρε. Έλα, το ξέρεις απ' έξω. Όχι. Ακούσες αρετούσα μου, τα θλιβερά μαντάτα, ο κύρις σου με εξορίστε στις ξενικιά στη στράτα. 4 μέρες μονάχα μου δω και να νημένο, ύστερα να ξενιτευτώ, πολύ μακριά να βγαίνω. Και πως να σου αποχωριστώ, και πως θα σου μακρινώ, και πως θα ζήσω δίχως σου τον χωρισμόν εκείνο. Την ώρα παραβωνιαστείς, τα βαριά να στενάξεις, κι ότες ανήθεις το ληστείς, απ' τα τρεμέ να αλλάξεις, κάνε να νιώσεις και να πει, ρωτώ πείτε καημένε, τα σου τάζα Έλληνα, να θέλεις πιο,
θα πάμε δυνατά. Πολλά ζητάς. Μπομπ, πιάσε εσύ μικρόφωνο μόνος σου. Έλα, ξέρω. Άμα μπορείς πιάσανε. Ακολούθα. Γιώργη, μας κορυδεύουν όλοι. Λοιπόν, βάλε μουσική να παίξει εδώ. Δάσκαλε, ας να μου παίξει δύο τραγουδάκια για μένα, για πάρτι μου. Λοιπόν, δεν το ξέρω. Δάσκαλε, θα πεις ένα ποτ-πουρί από δικά σου αφιερωμένα σε μένα. Ευκαιρία δηλαδή να την κομπανίσω, έτσι. Θέλει να είναι καθιστός. Θες καθιστός να είσαι, αφού σου κοζώνει. Καλά τα πάει μικρός. Ρατζούλα αφού ουντωμένη, ρατζούλα αφού ουντωμένη, αδε πούνε τα άνθη, ήσουνε ρατζούλα, αδε πούνε τα άνθη σου. Είναι η πρώτη σε ομορφάδα, είναι η πρώτη σε ομορφάδα, άντε που τα καλή ήσουνε ρατζούλα, άντε που τα καλή σου.
εσύ ξεβόρια, ας κι αέρας, εσύ ξεβόρια, ας κι αέρας, άντε και τα τίνα, αξενεράτσουλα, άντε και τα τίνα, σιγοντάρουμε για από κοντά, ρε, τι έτσι θα κάνουμε. Αυτό το ξέρω απ' έξω. Σε παρακαλώ, βοριά μου, σε παρακαλώ, βοριά μου, άντε φύσα τα πίνα νεράτσουλα, άντε φύσα τα πίνα. Κι άλλο, αφού έχει κι άλλο. Έχει κι άλλο, ρε. Συγγνώμη, μετά από αυτό πάει στα τσαλί τη γειτονιά να πεις. Δεν το ξέρω, ρε Ματίνα, τι να σε κάνω. Σταμάτα, μου χαλάσει την καριέρα τώρα. Ποιο θες? Νερατσίνα μωρέ να ρίχνας το πέμα να μ' στο πέρα παραθύρι. Τσάκιζα, τσάκιζα το μαστραπαροϊδό μου, να τσάκιζα το μαστραπάπο, χύμα να μποχει το μοσχό μέσα. Το μοσχό το ροϊδό μου, το μοσχό το γαρίφαλο, το μοσχό το γαρίφαλο και το μαναμ και το μακεδονήσι. Τώρα κοβούνι εγώ εμπειρέτιο στα μικρόφωνα, διαφήμιση και κάνουμε. Κόρη με μάτια μου και η κόρη μέσα κάθεται. Και πάμε. Μέσα κάθεται και τα μάνα και τα χρυσομάτιλη. Τι, εγώ τραγουδάω. Δεν βλέπω. Μάτιλα, μάτιλα, εκεί που κοίτας ρόιδο μου. Άρε μπαρμπατάσο. Το μαντιλάκι που μωρέ που κοίτασε, με μάναμ σε μένα να το στείλεις. Να μην το στη μάτια μου, να μην το στείλεις μοναχό. Λαρίκι, Να μην το στείλεις μοναχό, παράμονα παράμο με αγάπη. Άρε θα τρίζω τα κόκαλά του. Ποιο θες? Σουτώ, σουτώ, έλα εδώ. Εσύ ξέρεις πολλά, έλα εδώ. Έλα εδώ Καστρίτη. Κάστριτο Αγιαντρίτη, come here. Έλα, πες μου ρε. Μιχάλη, που είναι στο βιολί ρε. Άρα θα τρίζω τα κόκαλά του τώρα. Ξέρουμε εμείς ποια είναι η τονικότητα τώρα, ξέρουμε να κρατήσουμε μία τώρα. Ποιο θες? Πες μου ποιο θες. Το είπαμε.
Άμεσα δικός τρόπος. Να κάνει ρατσινά. Λοιπόν, Είναι αφήσα τσαλίτη γειτονιά. το ξέρεις το ατσάλι τη γειτονιά. Στο ατσάλι, για σας παιδιά, στο ατσάλι τη γειτονιά. Στο ατσάλι τη γειτονιά, μάνα, χορεύανε παιδιά. Άλλα τα χορεύανε κι άλλα τα χαϊδεύανε. Αλλιώς πάει, αλλά δεν μπορώ, έχουμε μικρά παιδιά εδώ, ξέρετε τώρα. Κολλείομαι. Θα το κάνω σαν το κορίτσα. Άρα. Ένα. Δύο, πες και δύο. Ηλία, θέλουμε και δύο. Θα το κάνω αλλά κορίτσα. Όχι δύο. Ρατσίνα μωρέ να ριγνάστο, πέμανα μ' στο πέρα παραθύρι. Να τσακίζα το μαστραφαροειδό μου. Τσακίζα το μάστραφα που χείμανα μου που έχει το μόσχο μέσα. Το μόσχο το γαρίφαλο ροϊδό μου. Το γαρίφαλο και το μανάμ και το μακεδονήσι. Κι μέσα η κομμάτια μου, κι μέσα η κόρη κάθεται. Κι μέσα η κόρη κάθεται και τα ημανάμ και τα χρυσομαντήλι. Το μαντήλα κι όπου και τα σροϊδό μου. Το μαντήλακι όπου κοιτάσαι με μάνα μ' σε μένα να το στείλεις. Να μην το στείλεις μονάχο ροϊδό μου. Να μην το στείλεις μονάχο, το μόνο στείλ' με την αγάπη. Και κινητό παρακούς
άκουσε μάνα μου. Και εκείνη το παράκουσε και μάνα με και μονάχο το στέλνει. Κι άλλο. Μαύρα θέλω Μάριο μου να φορέσω, μαύρα θέλω να φορέσω, τερβισάκι να γίνω. Και στην έρημο Μάριο μου να πάω, και στην έρημο να πάω, έτσι το έχει τύχη μου. Να έχω σπήλε ο Μάριο μου για σπίτι, να έχω σπήλαιο για σπίτι, να κλάδι για στρώμα μου. Και για έρμο Μάριο μου μαξιλάρι, και για έρμο μαξιλάρι να έχω μια πέτρα, και για πέτρα Μάριο μια μαξιλάρι. Πέτρα μαξιλάρι, έτσι το είχε τύχη μου. Όλα τα πουλάκια βραμάν αμάν, όλα τα πουλάκια μονάζιγα. Όλα τα πουλάκια βραμάν αμάν, όλα τα πουλάκια μονάζιγα. Όλα τα πουλάκια ζυγά ζυγά, τα χελιδονάκια ζευγαρωτά. Το έρημο τα ειδώνει κι αμάν αμάν, το έρημο τα ειδώνει το μόναχο. Περπατεί στους κάμπους καμαρωτό.
ξανθομαλούσα την Περδικά. Απ' την πόλη ερχόμουν κι αμάνα μάνα, απ' την πόλη ερχόμουν κι απ' τα νησιά. Απ' την πόλη ερχόμουν κι απ' τα νησιά και στη γειτονιά της την έπεσα. Άλλος να την καταστήσει. Ηλία, κάτσε εκεί που είσαι. Για μένα το λέει. Πάμε, ας πάμε να δει τα μάγια. Πάλι. Και τι έγινε, πάλι το ίδιο. Όχι, κάτσε ρε, εσύ, έχει κι άλλο το ρεπερτόριο. Κάτσε ρε. Τα μανουσάκια τους. Αχ, ναι ρε Ηλία, δεν σου. Ηλία, είμαστε έτοιμοι. Έλα. Όχι, να αλλάξετε τώρα. Τι έχετε εκεί. Άστο να το ξέρω, το τραγούδι. Άστο. Το λογαριασμό. Ηλία, εσύ ακόμα δεν έχετε μετρητό. Ρε μένα η μάνα με στείλε να μασώ μανουσάκια. Εμένα η μάνα με στείλε να μασώ μανουσάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, μόσχος και γαριφαλάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, μόσχος και γαριφαλάκια. Να παίξει λίγο σόλο. Στην αγορά τα πουλήσα και πήρα δυο ματσάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Σαν τίτο έχεις τον παπά που κάθεσαι κοντά του. Μανουσάκια, μανουσάκια, μόσχος και γαριφαλάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, μόσχος και γαριφαλάκια. Τον έχει η μάνα μ' αδερφό κι εγώ τον έχω μπάρπα. Μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Μανουσάκια, μανουσάκια, Κόλλησα τώρα, ξέρεις, είναι τα κολλήματα που τρώμε εμείς οι οργανοπαίχτες. Δεν έχει σημασία. Δεν άντεξα στον πειρασμό, διαμάντο πίστεψε με. Όχι. Μαζί. Δεν άντεξα στον πειρασμό, διαμάντο πίστεψε με. Με μπλέξανε στη ξενιτιά, κλάψε με, ξέχασε με. Με μπλέξανε στη ξενιτιά, κλάψε με, ξέχασε με. Το ξέρω διαμαντούλα μου, πόσο θα σε επικράνω. Πίστευα πως θα γυρίζα, περίμου να σε
σε κάνω. Πίστευα πως θα γυρίζα, τέρι μου να σε κάνω. Ακούσες, θα το μάθες, με πάντρεψα στα ξένα. Η σκέψη μου και η καρδιά θα βρίσκεται σε σένα. Η σκέψη μου και η καρδιά θα βρίσκεται σε σένα. Το ρυθμό τον έχω πάντως, τη φωνή δεν έχω. Το χτύπησε λίγο το δάκτυλό του, γι' αυτό σταματάει. Δεν το ξέρω. Έλα, πες το μας εσύ. Έλα. Μπορεί. Έλα, μπορείς. Για μένα. Ρε, πατέρα, εσύ που είσαι και καλή φωνος, έλα να μας πεις ένα κλέφτικο. Μάνα, εσύ. Άστα, δεν το έχεις. Ελένη. Ορεστά να πιω, όρια σας λεβέντε στα να πιω. Το παλάμι, ορεστά να πιω. Το παλαμίδι αδεκίβα όντα το ριόφιλι. Το έχουμε, περίμενε. Άνοιξε. Πού στον αυλιό έχουμε και ένα επίπεδο. Σας λεβέντε στο βρόντα, οι μωραΐτες στο βρόντα, οι μωραΐτες κι όλοι οι βαρυπίνητες. Δεν είμαστε για αυτό. Σας κλεβέτε στο βρόντα και μια γυναίκα στο βρόντα και μια γυναίκα που έχει χρόνους εκεί 10. Πάμε. Θα χορέψουμε, δεν θα κάνουμε έτσι, θα μείνουμε. Δεν άκουσα τι πες. Το βροντά, όρια σας κυράδες, το βροντά και μια δάσκαλα. 3 έχουμε εδώ πέρα, πανάθεμάτες. 3, έχουμε και το... Έλα, φέρ' το εδώ, ρε. Το βρόντα και μια δάσκαλα που νέα σπρίσα το γάλα. Μου το είχε πει η μάνα
κοντά μου, να κάνω τα κομμάτια μου, και της καρδιάς μου το κλειδί, να θηλυκό να μην το δει. Φάρμακο, να σε ξεχάσω που πουλάνε να αγοράσω. Φάρμακο. Φάρμακο, να σε ξεχάσω που πουλάνε να αγοράσω. Φάρμακο, να μη σε ξέρω κι όταν σε δω να μη σε θέλω. Δικό σας. Σπάει παρακάτω. Μου το είχε πει. Έλα, το έχει. Θα σου ρίξω φόλα στο σκυλάκι σου. Έλα εδώ. Θα σου ρίξω φόλα στο σκυλάκι σου, για να μπαίνω βγαίνω στο σπιτάκι σου. Έσπηρα ντομάτες, βγήκαν πιπεριές, τσαγάρπα θέλουν παντρίες. Τα κορίτσια παραπά θέλουν παντρίες, θέλουν από εκείνο που έχουν τα παιδιά. Να βάλουμε υπολογιστή. Να σηκωθεί ένας ένας να συνοδεύει. Όχι. Ξεκίνα τι έμαθε. Να χορευτούμε. Και εγώ τις χαρτές. Άλλα θέλω κι άλλα κάνω, πώς να σου το πω. Δεν έχει μάθει. Αν κάνω πετσάκος πρέπει να πήρε τραγούδι για μένα. Δεν μπορώ. Μακάλι, έλα πούμε ένα και να βάλουμε υπολογιστή να χορέψουμε. Μετά. Δεν είμαι να σήμερα. Για πέστε ρε για ένα τραγούδι να πούμε. Θα τραγουδήσει ο Μπακάλης τώρα. Δεν τραγουδάω. Σύλλα, σόλα. Λάκε. Ένα που έλα να σε βρίσκα στην ερημιά μια μέρα που να έχει σε έναν οτόπο σάβουλος στυλιάρι να μην έχει να έρχεται μπόρα. Εντάξει,
το πιάσουμε. Παιδιά, μια υπομονή εντός 5 λεπτών. Το Τάφρο Β 5268 εμποδίσει. Γεια σου Γιώργο. Δεν πήρες. Θα πιάσει η εισαγωγή πρώτα. Γεια σου. Πάμε. Έλα πως καρδάκια μου σταγώ, τα όρια θα γυρίζω. Με το σε χάσω αγάπη μου, στέκω και γουλιουρτίζω. Να σε βρίσκα στην ερημιά, μια μέρα που να βρέχει, και έναν ο τόπος άβολος, σπηλιάρι να μην έχει. Να έχετε πορά δυνατή, να μην μπορεί να προσκιάσεις. Να μην μπορεί να αποσκιάσει. Μπορεί να αποσκιάσει. Βάσε μου να γίνει. Μη φύγω. Και πάψε να... Πάμε να ρωτήσουμε. Πάμε μια κάνε εδώ. Και πάψε νύξε φαντοσί και πέρασε η ώρα, και καθενής στο σπίτι του επήγε εκεί στη χώρα, κι ο ρηγασβάνι λογισμό με βαριά το πιάνει, ήτανε κι ο τραγουδιστής φλεσκό. Δεν γίνεται έχω βραχνιάσει. Από την αρχή. Στην αρχή. Δοκιμάσουμε. Δεν βαριέσαι. Δεν βαριέσαι. Έλα, βάλε ένα συντάκι. Ναι. Λοιπόν, έλα. Συντάκι να χορέψετε. Λοιπόν, θα παίξουμε τώρα κάποια CD ηχογραφημένα στο στούντιό μου. Τραγούδι εγώ είμαι. Μπέκιο βάλε, μπέκιο. Ποιο? Α, όχι, θέλω να πω μικρόφωνο για να σε δείξω.
Ασύμφανα